Δεν μου λες ρε. Πήγες και στη χώρα σου παγκάκια. Κάνε λίγο πιο εκεί να κάτσει η γυναίκα. Σήκω φύγε ρε. Μην κάθεσαι εδώ μπροστά μου, δεν θέλω να σε βλέπω. Σήκω φύγε ρε. Να πας στη χώρα σου. Παλιοβρωμιάρη. Να σηκωθείς να φύγεις ρε. Ακούς? Άντε μπράβο, πήγαινε από εκεί πέρα, να μην σε βλέπω. Άντε, σήκω από εκεί πέρα να κάτσει κανένας άνθρωπος, έτσι μπράβο. Θέλετε να καθίσετε κύριε? Δεν πας λίγο παραδίπλα ρε, Παλιοβρωμιάρη, που τη σηκωλήσαμε εδώ πάνω. Άντε μπράβο. Ορίστε μας. Έρχονται εδώ πέρα να πούμε. Θα έρθει όλα λες. Δεν μου λες, ήρθες στο χωριό σου, παγκάκι στη στάση. Δεν σηκώνεσαι να κάτσεις κανένας Έλληνας? Και εκείνος δεν απήντησε. Ορίστε. Και εκείνος δεν απήντησε. Μα τι να απαντήσεις? Α, ξέρει. Είναι δυνατόν? Μας έχουν έρθει εδώ πέρα, τα έχουν αλωνίσει όλα. Ορίστε, σήκω να καθίσει ο κύριος. Ορίστε μας, καθίστε κύριε μου. Καθίστε. Συγγνώμη, σας ενοχλεί που κάθεται ο άνθρωπος? Ναι ρε φίλε, με ενοχλεί. Είναι δυνατόν. Είναι όλος ο κόσμος γύρω-γύρω όρθιος και έρχεται αυτός εδώ πέρα να κάτσει, να χρονιαστεί στη μέση. Μα θέση υπάρχει και για εσάς κύριε μου. Γιατί δεν είναι για μένα κύριε, εγώ δεν θέλω να κάτσω. Γιατί η κυρία Ακούμπησα δεν θέλει Λουλούδης. να κάτσει, έχει θέση δίπλα στον άνθρωπο να καθίσει. Μα είναι δυνατόν τώρα? Γιατί δεν είναι. Σας ενοχλεί ο άνθρωπος? Βέβαια και με ενοχλεί. Να πάει στη χώρα του. Δεν το θέλω εδώ πέρα, ρε φίλε. Δεν το θέλω, με ενοχλεί, πώς το λένε. Δεν έχει δικαίωμα όμως να σε ενοχλεί. Γιατί δεν έχει δικαίωμα, δεν κατάλαβα. Να καθορίζετε ποιος θα είναι στη χώρα και ποιος όχι. Ορίστε μας, γίνανε και τα ζώα άνθρωποι. Σήκω ρε πάνω που σου μιλάω. Δεν τρέπεσαι λίγο? Έτσι καλά. Σας παρακαλώ πολύ, λίγο σεβασμό. Τι σεβασμό κυρία μου? Έρχονται εδώ πέρα στη χώρα μας, μας έχουν πιάσει τα πάντα. Αν είναι δυνατόν. Πρωί-πρωί. Μ' αρέσει που τον υπερασπιζόσαστε. Δεν υπερασπίζομαι, ανθρώπινο σεβασμό. Και αυτοσεβασμό κυρίως έχετε? Γιατί να φύγει κύριε? Τι σας έκανα? Να σηκωθεί και να φύγει, να πάει στη χώρα του κύριε. Γιατί? Δεν κατάλαβα εγώ. Δεν κατάλαβα εγώ. Γιατί? Σε πείραξε? Ναι κύριε, με πείραξε. Τι σε πείραξε? Με πείραξε, με ενοχλεί. Γιατί σε ενοχλεί? Θα φύγεις από σένα. Οι Ναζί μείναν έτσι, ντροπή σου. Φασίστας είσαι. Ντροπή σου. Σε μένα γιατί δεν κάνετε παρατήρηση? Επειδή έχω ακουστικά, μπορείτε να με σκουτίξετε. Όχι κυρία μου, δεν θέλω να σας σκουτίξω. Αυτός πρέπει να σηκωθεί. Γιατί έχει έρθει στη χώρα μου. Και τι πάει να πει αυτό δηλαδή? Αυτός ο τόπος είναι για τους Έλληνες. Εδώ κάνετε πολύ μεγάλο λάθος κύριε. Αυτός ο τόπος είναι για τους άνθρωπους που εργάζονται γι' αυτόν. Πήγες εσύ από εδώ. Δεν αξίζουμε τέτοιους Έλληνες. Άνοιξε. Και γιατί δεν φέρει? Άνοιξε. Δεν αξίζει. Δεν τρέπεστε λίγο. Τι σας έκανε? Είναι άποψή του τώρα. Τι σας έκανε? Σου έκανε κάτι, σε πείραξε? Σας έκανε κάτι, σας Το πείραξε? χρώμα του σε πείραξε? Τι σε πείραξε? Τι σας έκανε και μιλάτε έτσι με αυτόν τον τρόπο? Τι σε πείραξε κύριε μου? Δεν τρέπεστε λίγο. Γιατί είναι αυτά, να είμαστε ευγενείς. Τι θα πει αυτό? Ευγενείς? Με τα ζώα ευγενείς? Όχι, δεν είναι. Και εμείς είμαστε ζώα. Όλοι ζώα είμαστε. Ζώα είμαστε όλοι. Έχεις την εντύπωση ότι διαφέρουμε? Την ίδια αξία έχουμε όλοι.